Χαίρετε, χαίρετε και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη μας βιντεάκι. Όπως σας είπα, θα ακολουθήσουν πάρα πολλά βιντεάκια με nail art και ένα από αυτά θα συνεχιστεί και εδώ. Λοιπόν, έχω περάσει τον κωδικό 360, αυτός εδώ, ο οποίος κωδικός 360, κοιτάξτε λίγο χρωματάρα, αλλά έχει και κάτι μέσα το οποίο το κάνει πιο... Πώς να το εξηγήσω. Είναι λίγο ιριδίζωνα, αλλά λες και έχει κόκκου σάμου, αλλά όχι κόκκου σάμου. Έχει τη λάμψη από τον κόκκο της σάμου, της χρυσίτινά μου. Παιδιά, πραγματικά δεν μπορώ να το ορμηνεύσω διαφορετικά. Ερμηνεύσω. Είναι πιο γλυκός ο κωδικός από κοντά. Είναι πάρα πολύ ωραίος κωδικός. Πραγματικά. Λοιπόν, και θα τον πολυμερίσουμε για 30 δευτερόλεπτα. Στη συνέχεια θα πάμε να παίξουμε λίγο με top mat. Ένας πολύ ωραίος κωδικός που του πάει όμως πάρα πολύ και το top mat. Αλλά με τι θα μπορούσα να το παντρέψω? Με αυτό εδώ. Να με παντρεύεται. Τέλεια. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ποιο έχω ανοίξει? Top mat. Α, το έχω ανοίξει εδώ. Οπότε ας κλείσουμε αυτό. Θα περάσουμε μια ωραιότατη καλή στρώση top mat. Θα ξαναπάρουμε το πινέλο φυσική τρίχα νούμερο 0. Θα πάρουμε το χρώμα το οποίο επιλέξαμε πριν. Θα αφήσουμε σταγόνα. Νοερά ένα λουλουδάκι πάτε και κάνετε. Χωρίς πολλές λεπτομέρειες. Θα τις δώσουμε στην πορεία, δεν μας ενδιαφέρει τώρα. Εντάξει, έχει την ιδιότητα να ανοίγει κιόλας, οπότε και από μόνο του, αλλά και λίγο παραπάνω γίνεται κάτι σαν μπλόσουμο αυτό εδώ. Ζουπ, εδώ. Βλέπετε, δεν είναι κάτι με τεράστια δυσκολία. Θα πολυμερίσετε τον κανονικό χρόνο που πολυμερίζετε το top mat, δηλαδή στα 60 δευτερόλεπτα. Και στη συνέχεια θα πάρετε μία πάστα της επιλογής σας, η οποία να μην χρειάζεται κλείσιμο από πάνω. Ό,τι έχετε, ό,τι σας βολεύει. Και θα σας δείξω τι θα κάνουμε. Λοιπόν, υποθετικά εγώ έχω τώρα πολυμερίσει για 60 δευτερόλεπτα. Μιλάμε ότι είναι για τους δικούς μας χρόνους. Κοιτάξτε ένα υπέροχο κουφετάκι τώρα, έτσι. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, θα πάρουμε εδώ για να το βλέπετε. Και θα πάμε περιμετρικά, εν ολίγης, από τα σχεδιάκια τα οποία κάναμε. Γερνάμε, όπου εμείς βολευόμαστε.
συνεχίσουμε με το κάτω μέρος. Τέλεια. Είναι αυτό εδώ. Τραβάμε και λίγο. Το κάνουμε λίγο πιο όμορφο. Πολύ ωραία. Στο κέντρο τώρα, αντί για στρασάκι, μπορείτε... Τι θέλουμε εδώ? Ας βάλουμε αυτό. Λίγο πιο ψυχρό. Αντί για στρασάκι λοιπόν στο κέντρο, μπορείτε να βάλετε glitter. Παίρνετε μια ωραιότατη σταγόνα, την τοποθετείτε στο κέντρο, βγαίνει και 3D. Αυτό τώρα θα το πολυμερίσετε για 60 δευτερόλεπτα, όσο είναι και ο χρόνος ο οποίος μας δίνονται στις πάστες, αναλόγως στην εταιρεία. Και θα συνεχίσουμε το σχέδιό μας, να το κάνουμε λίγο πιο αυτό. Υποθετικά, κλασικά και εικονογραφημένα, εγώ υποτίθεται ότι έχω πολυμερίσει. Αχ, τι ωραίο που τέριαξε και παντρεύτηκε. Δεν είναι πολύ ωραίο? Λοιπόν, θα γίνει όμως πιο ωραίο. Σκουπίζουμε το πινελάκι μας όποτε νομίζουμε ότι έχουμε πάρει τεράστια ποσότητα, όπως εγώ τώρα. Τέλεια. Βάζουμε και μικρές τελίτσες προς τα μέσα. Με τη μύτη του πινέλου μας δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι τρελό. Τέλεια. Και κάτι άλλο που επίσης μπορείτε να κάνετε. Μισό. Λοιπόν, ας το πολυμερίσω και θα σας δείξω. Θα πάρετε την Grafen Base, αυτή εδώ. Θα βάλετε μια μικρή σταγόνα. Μπορείτε να πάρετε είτε το dot είτε το πινέλο σας και θα αφήσουμε μικρές σταγόνες πάνω από το λουλούδι μας και έξω από το λουλούδι μας. Και επειδή είναι μάτι επιφάνεια από κάτω, φυσικά και θα δείξει πιο real, πιο ζωντανό το λουλουδάκι μας. Και αυτό ήταν. Πολυμερίζετε όσο θέλει Grafen Base για 60 δευτερόλεπτα και είναι έτοιμο. Είναι πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Έχω πάθει πραγματικά πλάκα με αυτά τα καινούρια, τα καλοκαιρινά. Δεν υπάρχει. Είναι έρωτας. Θα τα βρείτε όλα στο site www.nailprocare.gr. Αν θυμάμαι καλά, θα σας αφήσω και το link από κάτω. Υπάρχει επίσης μια ομάδα στο Facebook η οποία λέγεται Λαλουμάνια. Εκεί έχετε τη δυνατότητα να βλέπετε δουλειές από όλες τις κοπέλες οι οποίες ανεβάζουν. Βλέπετε τα χρώματα λίγο πιο real. Πώς βγαίνει στη φωτογραφία? Γιατί να ξέρω ότι πάρα πολλές φορές φωτογραφία με φωτογραφία, κινητό με κινητό διαφέρει. Εγώ προσπαθώ να σας έχω όσο δυνατόν γίνεται καλύτερο φωτισμό για να μπορώ να σας δείχνω. Ορίστε.
Τώρα, το τι χρώμα θα το επιλέξετε, πώς θέλετε να το κάνετε, τι θέλετε να έχει από κάτω, είναι καθαρά δικαίωμά σας και επιλογή σας. Εσείς ξέρετε. Εγώ έχω κάνει και αυτά εδώ πέρα, με τα glitter. Εδώ έχω ρίξει sugar, εδώ είναι κανονικό, βέβαια εδώ το έχω κάνει και matte. Αυτά. Το matte είναι υπέροχο, κρατάει κανονικά. Δεν φεύγει και ίσως και γι' αυτό έχει παντρευτεί τόσο ωραία με αυτά. Δίνει άλλη έμφαση. Ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχνάτε καινούριες κοπέλες να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μου. Να με ακολουθείτε και στα social media, Elizabeth Nails Athens. Και έως το επόμενο βίντεο, γεια σας! Αλλά μισό λεπτό πριν σας χαιρετήσω, τι ωραία, βιάζομαι, θέλω να σας δείξω κάτι. Και επειδή όπως σας έχω πει, τα βιντεάκια μας δεν κόβονται, που σημαίνει ότι θα βλέπετε κανονικά εμένα και το οτιδήποτε ξεχνάω. Θέλω να σας δείξω το χρωματολόγιο. Να πάρετε μια ιδέα από το χρωματολόγιο. Είναι αυτό εδώ. Δείτε τι υπέροχη κωδική. Αυτό το έκανα εγώ. Λοιπόν. Αυτό εδώ είναι cookies και αυτό εδώ πέρα είναι το εφέ πέρλας που αλήθεια τώρα το καλοκαίρι που φοριέται και πιο έντονα, αυτό εδώ θα σας λύσει τα χέρια. Ο κωδικός είναι 371, διότι δεν θα τρέχετε κάθε 3 και λίγο με τις σκόνες, θα το έχετε έτοιμο. Μπαμ μπαμ. Αυτή εδώ είναι η κωδική. Δεν υπάρχει, δείτε το πόσο ωραίο γράφει. Και επειδή χτυπάει και ο ήλιος τώρα φαίνεται ολοκάθαρα, πιστεύω. Είναι πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίος κωδικός και επειδή το έχω και αυτή τη στιγμή μπροστά μου. Δεν είναι μόνο αυτά τα καλοκαιρινά τους χρώματα, έτσι, αλλά αυτά μπορούσα να αγοράσω, αυτά πήρα. Δείτε το. Και εδώ φανταστείτε ότι στο δειγματολόγιο το έχω περάσει μόνο μία στρώση. Έχουν απίστευτη χρωστική ουσία και σωστά αρμονισμένη, έτσι ώστε να μην ζαρώνει το ημιμόνιμο, να μπορεί να πολυμερίζεται σωστά, να κρατάει, να απλώνεται σωστά και πραγματικά δεν έχουμε, είναι πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Πάρα πολύ. Και τώρα λοιπόν θα έρθω να σας πω εκείνο το γεια σας. Και ως το επόμενο βίντεο, γεια σας!